Κεφάλαιο 4. Η εργασία του πνευματικού στις ψυχές. Ο χειρισμός της ψυχής είναι λεπτός. Γέροντα, μερικοί χαρακτήρες που είναι δύσκολοι, στριμμένοι, πώς θα βοηθηθούν? Εγώ σαν μαραγκός δούλευα και στριμμένα ξύλα. Χρειάζονται όμως υπομονή, γιατί τα στριφτά ξύλα τα πλανίζεις από εδώ, σηκώνουν αντιξυλιά. Τα πλανίζεις από εκεί, σηκώνουν πάλι αντιξυλιά. Τα έτριβα λοιπόν με το διπλό λεπίδι, λίγο από την μία μεριά κόντρα, λίγο από την άλλη, και έτσι τα έφερνα σε λογαριασμό. Γίνονται μάλιστα πολύ όμορφα, επειδή και ωραία νερά έχουν και δεν σπάζουν εύκολα. Έχουν πολύ αντοχή. Αν δεν το ήξερες αυτό, μπορεί να τα έβλεπες έτσι και να τα πετούσες. Θέλω να πω, και οι άνθρωποι που έχουν δύσκολο χαρακτήρα έχουν μέσα τους δυνάμεις, και αν αφεθούν να τους δουλέψεις μπορούν να κάνουν άλματα στην πνευματική ζωή, αλλά χρειάζεται να διαθέσεις αρκετό χρόνο. Ύστερα, ποτέ δεν χρησιμοποιούσα μεγάλες πρόκες για να σφίξω 2 στραβές ανίδες, αλλά πρώτα τις πλάνιζα, τις έφερνα σε λογαριασμό και τις ένωνα με ένα καρφάκι. Δεν τις ζόριζα για να σφίξουν, γιατί όταν τις στραβές ανίδες προσπαθούμε να τις κάνουμε να εφαρμόσουν με μεγάλες πρόκες, θα σχιστούν και πάλι θα βγουν από τη ζορισμένη εφαρμογή τους. Όποτε τι καταλάβαμε, χρειάζεται διάκριση και ξανά διάκριση όταν έχει κανείς να κάνει με ψυχές. Στην πνευματική ζωή δεν υπάρχει μια συνταγή, ένας κανόνας. Η κάθε ψυχή έχει τη δική της ποιότητα και χωρητικότητα. Υπάρχουν δοχεία με μεγάλη χωρητικότητα και δοχεία με μικρή χωρητικότητα. Άλλα είναι πλαστικά και δεν αντέχουν πολύ, και άλλα είναι μεταλλικά και αντέχουν. Όταν ο πνευματικός γνωρίζει την ποιότητα και την χωρητικότητα της ψυχής, θα ενεργεί ανάλογα με τις δυνατότητες και την κληρονομικότητα που έχει και με την πρόοδο που έχει κάνει. Η συμπεριφορά του θα είναι ανάλογη με την κατάσταση στην οποία βρίσκεται ο εξομολογούμενος, με την αμαρτία που έκανε και με ένα σωρό άλλα. Στον ανεδί θα προσέξει να μην δίνει δικαίωμα για ανέδεια. Την ευαίσθητη ψυχή θα κοιτάξει πώς να την βοηθήσει να αντιμετωπίσει με ανδρισμό τα προβλήματά της. Επίσης, θέλει προσοχή να μην βασίζεται κανείς σε αυτό που βλέπει εξωτερικά σε έναν άνθρωπο και να μην πιστεύει εύκολα σε αυτά που του λένε και βγάζει συμπεράσματα, ειδικά αν δεν έχει το χάρισμα να βλέπει βαθύτερα. Μερικές ανίδες, ενώ φαίνονται κατάγερες απ' έξω, μέσα είναι όλο ίνες. Όταν πλανιστεί το χνούδι που έχουν απ' έξω, τότε δείχνουν τι είναι. Άλλες πάλι, ενώ απ' έξω φαίνονται άχρηστες, μέσα είναι δαδένιες. Ο χειρισμός της ψυχής είναι λεπτός. Δεν πρέπει να γίνονται λάθη στις συνταγές. Ο κάθε οργανισμός, βλέπετε, έχει ανάγκη από την βιταμίνη που του λείπει και η κάθε πάθηση από τα ανάλογα φάρμακα. Να μην αναπαύουμε τον άλλον στα πάθη του. Γέροντα, όταν κάποια γυναίκα μας πει «Δεν με κατάλαβε ο πνευματικός», τι πρέπει να της πούμε? Πέστε της, μήπως εσύ δεν του έδωσες να καταλάβει? Μήπως το σφάλμα είναι δικό σου? Σε αυτές τις περιπτώσεις να προβληματίζετε τον άλλον, να μην τον δικαιολογείτε εύκολα. Τα πράγματα είναι πολύ λεπτά. Εδώ βλέπεις και τους πνευματικούς ακόμη τους μπερδεύουν. Και αν μας πει ότι δεν αναπαύεται στον πνευματικό της, για να μην αναπαύεται, μήπως φταίει και αυτή? Μήπως ζητά να την αναπαύει ο πνευματικός στο θέλημά της? Κάποιος, ας υποθέσουμε, αδιαφορεί για την οικογένειά του και έχουν συνέχεια φασαρίες με τη γυναίκα του. Θέλει να την χωρίσει και έρχεται και μου κάνει παράπονα με την απέτηση να πάρω το μέρος του για να διαλύσω την οικογένειά του. Αν του πω «Εσύ είσαι ένοχος για όλη την ιστορία», αν δεν συναισθανθεί την ενοχή του, θα πει ότι δεν τον ανέπαυσα. Λένε δηλαδή μερικοί «Δεν με ανέπαυσε ο πνευματικός», γιατί δεν τους λέει να κάνουν αυτό που θέλουν. Αν ο πνευματικός δικαιολογεί τα πάθη του καθενός, μπορεί να τους αναπαύσει όλους, αλλά δεν βοηθούνται έτσι οι άνθρωποι. Αν είναι
να αναπαύουμε τον καθένα στα πάθη του, τότε ας αναπαύσουμε και τον διάβολο. Έρχεσαι λόγου χάρη εσύ και μου λες: η τάδε αδερφή μου μίλησε άσχημα. Σου λέω, μη δίνεις σημασία σε αυτήν και σε αναπαύω. Έρχεται μετά από λίγο αυτή η αδερφή και μου λέει για σένα: η τάδε αδερφή έτσι και έτσι έκανε. Τώρα της λέω: καλά, δεν την ήξερες αυτήν? Μη την παίρνεις στα σοβαρά. Την ανέπαυσα κι αυτήν. Έτσι όλους τους αναπαύω, αλλά όλους τους πενδικλώνω. Ενώ πρέπει να σου πω: έλα εδώ, για να σου μιλήσει έτσι η αδερφή, κάτι της έκανες. Οπότε θα αισθανθείς την ενοχή σου και θα διορθωθείς. Γιατί από την στιγμή που θα αισθανθείς την ενοχή σου, όλα θα πάνε καλά. Η πραγματική ανάπαυση έρχεται όταν τοποθετηθεί ο άνθρωπος σωστά. Σκοπός είναι πώς θα αναπαυθούμε στον παράδεισο, όχι πώς θα αναπαυθούμε στη γη. Είναι μερικοί πνευματικοί που αναπαύουν τον λογισμό του άλλου και μετά εκείνος λέει: πολύ με ανέπαυσε ο πνευματικός, αλλά μένει αδιόρθωτος. Ενώ πρέπει να βοηθήσουν τον άνθρωπο να βρει τα κουσούρια του, να διορθωθεί και στην συνέχεια να τον κατευθύνουν. Τότε μόνον έρχεται η πραγματική ανάπαυση. Το να αναπαύσεις τον άλλον στα πάθη του δεν είναι βοήθεια. Αυτό για μένα είναι έγκλημα. Για να μπορέσει να βοηθήσει ο πνευματικός δύο ανθρώπους που έχουν σχέση, πρέπει να έχει επικοινωνία και με τους δύο. Όταν ακούει λόγου χάρη λογισμούς δύο ανθρώπων που έχουν διαφορές, πρέπει να γνωρίζει και τις δύο ψυχές, γιατί ο καθένας μπορεί να παρουσιάζει το θέμα όπως το καταλαβαίνει και να δεχθεί να λύσει τις διαφορές τους μόνο αν δεχθούν να τις λύσει σύμφωνα με το Ευαγγέλιο. Γιατί όλες οι άλλες λύσεις είναι ένας συνεχής πονοκέφαλος και χρειάζονται συνέχεια σπιρίνες. Ύστερα να βάλει τον καθένα στη θέση του, να μην δικαιώσει κανέναν, να πει στον καθένα τα κουσούρια του. Οπότε πελεκέται το ένα στραβό, πελεκέται και το άλλο και έτσι συμφωνούν και συνεννοούνται. Το μόνο καλό που έχω είναι αυτό. Ποτέ δεν δικαιώνω κανέναν, έστω και αν δεν φταίει. Όταν λόγου χάρη έρχονται οι γυναίκες και μου λένε ότι έχουν προβλήματα στην οικογένεια και φταίει ο άνδρας, κατσαδιάζω τις γυναίκες. Όταν έρχονται οι άνδρες και κάνουν παράπονα για τις γυναίκες, κατσαδιάζω τους άνδρες. Δεν αναπαύω τον λογισμό τους, αλλά λέω τα στραβά του καθενός. Λέω στον καθέναν αυτό που του χρειάζεται για να βοηθηθεί. Αλλιώς φεύγει αναπαυμένος ο ένας, φεύγει αναπαυμένος και ο άλλος και στο σπίτι πιάνονται μεταξύ τους. Είχε δίκιο που μου είπε για σένα έτσι, και σε μένα ξέρεις τι είπε για σένα. Θέλω να πω, κανέναν δεν αναπαύω στα πάθη του. Πολλούς μάλιστα τους μαλώνω πολύ, φυσικά για το καλό τους, αλλά φεύγουν πραγματικά αναπαυμένοι. Μπορεί να φεύγουν πικραμένοι, αλλά μέσα τους καταλαβαίνουν ότι εγώ πικράθηκα πιο πολύ από αυτούς και αυτό τους πληροφορεί. Μερικοί γέροντα νιώθουν σιγουριά όταν τους μαλώνεται. Ναι, γιατί δεν τον μαλώνουν τον άλλον ξερά. Θα του πω ότι έχει αυτά τα καλά για να τα αξιοποιήσει και αυτά τα κουσούρια για να τα διορθώσει. Όταν δεν του πεις την αλήθεια, τότε σε μια στιγμή που δεν κολακεύεται, παλαβώνει. Αντιμετώπιση περιπτώσεων απελπισίας. Ήρθε κάποιος νεαρός αναστατωμένος και μου είπε: «Γέροντα, δεν πρόκειται να διορθωθώ». Μου είπε ο πνευματικός μου: «Αυτά είναι και κληρονομικά». Τον είχε πιάσει απελπισία. Εγώ, όταν μου πει κάποιος ότι έχει προβλήματα και τα λοιπά, θα του πω: «Αυτό συμβαίνει για αυτόν και για αυτόν τον λόγο. Για να αλλάξεις πρέπει να κάνεις εκείνο και εκείνο». Έχει λόγου χάρη κάποιος έναν λογισμό που τον βασανίζει και δεν κοιμάται. Παίρνει χάπια για το κεφάλι, για το στομάχι και με ρωτάει: «Να κόψω τα χάπια?» «Όχι», του λέω, «να μην κόψεις τα χάπια. Να πετάξεις τον λογισμό που σε βασανίζει και ύστερα να τα κόψεις. Αν δεν πετάξεις τον λογισμό, έτσι θα πας, θα ταλαιπωρείσαι. Γιατί τι θα ωφελήσει να κόψει τα χάπια όταν κρατάει μέσα του τον λογισμό που τον βασανίζει?» Καλά είναι ο πνευματικός να μην φτάνει μέχρι του σημείου να ανάβει κόκκινο φως,
να ανέχεται λίγο μια κατάσταση, αλλά φυσικά πρέπει και ο άλλος να δουλεύει σωστά για να βοηθηθεί. Ένας νεαρός ζόρισε κάποια φορά την αραβωνιαστικιά του, ποιος ξέρει τι της έλεγε, και εκείνη από την αγανάκτησή της πήρε το αυτοκίνητο και έφυγε και στο δρόμο σκοτώθηκε. Μετά ο νεαρός ήθελε να αυτοκτονήσει γιατί ένιωθε ότι αυτός έγινε αιτία και σκοτώθηκε η κοπέλα. Όταν ήρθε και μου το είπε, αν και στην ουσία είχε κάνει έγκλημα, τον παρηγόρησα και τον έφερα σε λογαριασμό. Έπειτα όμως το έριξε τελείως έξω. Έγινε τελείως αδιάφορος. Βρήκε εντωμεταξύ και μια άλλη. Όταν ξαναήρθε μετά από 2-3 χρόνια, του έδωσα ένα τράνταγμα γερό, γιατί τότε δεν υπήρχε κίνδυνος να αυτοκτονήσει. Χρειάζονταν το τράνταγμα, αφού δεν υπήρχε αναγνώριση. Δεν καταλαβαίνεις, του είπα, ότι έκανες φόνο, ότι έγινες αιτία και σκοτώθηκε η κοπέλα? Αν δούλευε σωστά, θα συνέχιζε να υποφέρει, αλλά θα ανταμοιβόταν με θεϊκή παρηγοριά. Δεν θα έφτανε σε αυτήν την κατάσταση της αλήτικης αδιαφορίας. Θέλει δηλαδή πολύ προσοχή. Κάνει κάποιος ένα σφάλμα και πέφτει στην απελπισία. Εκείνη την στιγμή μπορεί να τον παρηγορήσεις, αλλά για να μην βλαφθεί χρειάζεται και το δικό του φιλότιμο. Μια φορά είχε έρθει στο καλύβι ένα νέο παιδί, απελπισμένο γιατί έπεφτε σε σαρκική αμαρτία και δεν μπορούσε να απαλλαγεί από αυτό το πάθος. Είχε πάει σε 2 πνευματικούς που προσπάθησαν με αυστηρό τρόπο να τον βοηθήσουν να καταλάβει ότι είναι βαρύ αυτό που κάνει. Το παιδί απελπίστηκε. Αφού ξέρω ότι αυτό που κάνω είναι αμαρτία, είπε, και δεν μπορώ να σταματήσω να το κάνω και να διορθωθώ, θα κόψω κάθε σχέση μου με τον Θεό. Όταν άκουσα το πρόβλημά του, το πόνεσα το καημένο και του είπα, κοίταξε ευλογημένο, ποτέ να μην ξεκινάς τον αγώνα σου από αυτά που δεν μπορείς να κάνεις, αλλά από αυτά που μπορείς να κάνεις. Για να δούμε τι μπορείς να κάνεις και να αρχίσεις από αυτά. Μπορείς να εκκλησιάζεσαι κάθε Κυριακή? Μπορώ, μου λέει. Μπορείς να νηστεύεις κάθε Τετάρτη και Παρασκευή? Μπορώ. Μπορείς να δίνεις ελεημοσύνη το 1/10 από το μισθό σου ή να επισκέφτεσαι αρρώστους και να τους βοηθάς? Μπορώ. Μπορείς να προσεύχεσαι κάθε βράδυ, έστω και αν αμάρτησες, και να λες, Θεέ μου, σώσε την ψυχή μου? Θα το κάνω, γέροντα, μου λέει. Άρχισε λοιπόν, του λέω, από σήμερα να κάνεις όλα αυτά που μπορείς και ο παντοδύναμος Θεός θα κάνει το ένα που δεν μπορείς. Το καημένο ηρέμησε και συνέχεια έλεγε, σε ευχαριστώ, Πάτερ. Είχε βρέπεις φιλότιμο και ο καλός Θεός το βοήθησε. Αυστηρότητα στους ανεδείς επίει και στους φιλότιμους. Αν ένας άνθρωπος έχει αγαθή προαίρεση αλλά δεν βοηθήθηκε από μικρός, δεν είναι κολακία να του πει τα καλά που βλέπεις αυτόν, γιατί κατά αυτόν τον τρόπο βοηθιέται και αλλοιώνεται, επειδή δικαιούται και την Θεία Βοήθεια. Είπα σε κάποιον, εσύ είσαι καλός, δεν ταιριάζουν σε σένα αυτά που κάνεις. Του το είπα αυτό γιατί είδα το καλό του χωράφι και τον κακό σπόρο που είχε ρίξει. Είδα ότι εσωτερικά ήταν καλός και ό,τι κακό έκανε ήταν εξωτερικό. Δεν του είπα είσαι καλός για να τον κολακέψω, αλλά για να τον βοηθήσω να του κινήσω το φιλότιμο. Μερικοί έχουν το εξής τυπικό, έχει δεν έχει ο άλλος κάποιο χάρισμα, του λένε. Δεν έχεις χάρισμα, δήθεν για να μην υπερηφανευτεί και βλαφθεί. Ένα ισοπαίδωμα δηλαδή. Όταν όμως απελπίζεται ο άλλος για το κακό που κάνει, απελπίζεται και για το καλό που έχει. Τότε πώς θα ξεθαρρέψει για να αγωνιστεί με προθυμία? Ενώ αν του πεις τα καλά που έχει και του καλλιεργήσεις το φιλότιμο και την αρχοντιά, βοηθιέται, αναπτύσσεται και προχωράει. Εγώ έχω τυπικό όταν βλέπω ότι κάποιος έχει ένα χάρισμα ή ότι πάει καλά στον αγώνα του, να του το λέω, και όταν βλέπω κάτι στραβό να παίρνω βρεγμένη σανίδα. Δεν σκέφτομαι μήπως βλαφθεί η ψυχή με τον πρώτο ή με τον δεύτερο τρόπο, επειδή και οι δύο τρόποι
έχουν αγάπη. Αν βλαφθεί από την συμπεριφορά μου, αυτό σημαίνει ότι έχει βλάβη. Αν παραδείγματος χάρη η εικόνα που έκανε μια αδελφή είναι καλή, θα της πω ότι είναι καλή. Αν δω ότι υπερηφανεύτηκε και αρχίζει να αποκτάει ανέδεια, θα της δώσω μια και θα την κάνω πέρα. Φυσικά, αν υπερηφανευθεί, θα κάνει μετά καρικατούρες, οπότε θα φάει άλλο μάλωμα. Αν ταπεινωθεί ξανά, θα κάνει πάλι καλή δουλειά. Εμένα, αρρωστημένα πράγματα δεν με αναπαύουν, στραμπουλιγμένα πράγματα δεν τα μπορώ. Θα τα κάνω έτσι από εδώ, έτσι από εκεί, ώστε να βρουν τη θέση τους. Τι, θα οικονομήσω αρρωστημένες καταστάσεις? Γέροντα, όταν ο ανεδής γίνεται πιο ανεδής από το ενδιαφέρον που του δείχνεις, πώς θα τον βοηθήσεις? Να σου πω, όταν βλέπω ότι ο άλλος δεν βοηθιέται από το ενδιαφέρον μου, την καλοσύνη, την αγάπη, τότε λέω ότι δεν έχω συγγένεια μαζί του και αναγκάζομαι να μην του φέρομαι με καλοσύνη. Κανονικά, όσο καλοσύνη σου δείχνουν, τόσο πρέπει να λιώνεσαι, να διαλύεσαι, να λιώνεις. Παλιά, τι είχε συμβεί με κάποιον? Στην αρχή, για να τον βοηθήσω, αναγκάστηκα να του πω μερικά θεία γεγονότα που είχα ζήσει. Αντί όμως να πει «Θεέ μου, πώς να σε ευχαριστήσω για αυτή την παρηγοριά» και να διαλυθεί, πήρε θάρρος και φερόταν με ανέδεια. Τότε κράτησα μια αυστηρή στάση. Θα τον βοηθώ, είπα, από μακριά με την προσευχή. Αυτό το έκανα όχι γιατί δεν τον αγαπούσα, αλλά γιατί αυτός ο τρόπος θα τον βοηθούσε. Και αν η γέροντα καταλάβει το λάθος του και ζητήσει συγγνώμη, αν το καταλάβει, εντάξει, μπορούμε να συνεννοηθούμε. Διαφορετικά, αν δεν βοηθιέται από το φιλότιμό μου, δεν βρίσκω ανταπόκριση και δεν έχω συγγένεια μαζί του. Όταν ο άλλος έχει ευλάβεια, ταπείνωση, δεν έχει ανέδεια και εσύ κινείσαι απλά. Εγώ εξ αρχής φέρομαι σε όλους με άνεση και απλότητα. Δεν φέρομαι περιορισμένα, δήθεν, για να μην δώσω θάρρος στον άλλον και τον βλάψω. Δίνομαι ολόκληρος για να βοηθηθεί, να αναπτυχθεί μέσα σε ένα κλίμα αγάπης και σιγά σιγά του λέω τα κουσούρια του. Τον θεωρώ αδερφό μου, πατέρα μου, παππού μου, ανάλογα με την ηλικία του. Κάνω λιακάδα για να βγουν όλα τα φίδια, οι σκορπιοί, τα σκαθάρια, τα πάθη και ύστερα τον βοηθάω να τα σκοτώσει. Αν όμως δω ότι δεν το εκτιμάει αυτό και δεν βοηθιέται από την συμπεριφορά μου, αλλά εκμεταλλεύεται την απλότητά μου και την αληθινή αγάπη μου και αρχίζει να φέρεται με ανέδεια, τραβιέμαι σιγά σιγά για να μην γίνει περισσότερο ανεδής. Αλλά στην αρχή δίνομαι ολόκληρος, γι' αυτό μετά έχω αναπαυμένη τη συνείδησή μου. Μια φορά στη Μονή στο Μίου είχα πάρει ένα παιδί για να το βοηθήσω, να του μάθω και την τέχνη του μαραγκού. Του φερόμουν με πολύ καλοσύνη. Τον είχα σαν αδελφό. Έβλεπα όμως μερικά πράγματα που δεν με ανέπαβαν. Μια φορά τον ρωτάω «Τι ώρα είναι?» «Με τα μυαλά τα δικά σου πάει το ρολόι», μου λέει. Τότε είπα «Δεν συμφέρει να συνεχίσω έτσι, θα συμμαζέψω σιγά σιγά τα μυαλά μου, γιατί δεν ωφελείται». Κανονικά αυτός, αν ήταν φιλότιμος, έτσι όπως του φερόμουν, έπρεπε να διαλυθεί, αλλά είδα ότι δεν με χωρούσε, δεν με καταλάβαινε. Ύστερα μόνος του έφυγε, δεν τον έδιωξα. Βλέπεις, η ανοχή, η αγάπη κάνουν τον ανεδί πιο ανεδί και τον φιλότιμο πιο φιλότιμο. Η καλοσύνη βλάπτει τον αμετανόητο. Γέροντα, θυμάμαι μια φορά με είχατε μαλώσει πολύ. Αν χρειαστεί πάλι θα σε μαλώσω για να πάμε όλοι μαζί στον παράδεισο. Τώρα θα λάβω δρακόντια μέτρα. Κοίταξε, έχω τυπικό πρώτα να δώσω στον άλλο να καταλάβει ότι χρειάζεται το μάλωμα και ύστερα να τον μαλώσω. Καλά δεν κάνω? Εγώ, επειδή μαλώνω τον άλλον, όταν βλέπω να κάνει κάτι βαρύ, γίνομαι κακός. Αλλά τι να κάνω? Να αναπαύω καθέναν στο πάθος του για να είμαι τάχα καλός μαζί του και μετά να πάμε όλοι μαζί στην κόλαση? Ποτέ δεν με πειράζει συνείδηση όταν μαλώνω κάποιον ή του κάνω παρατήρηση και εκείνος στενοχωριέται, γιατί από αγάπη το κάνω για το καλό του. Βλέπω ότι δεν καταλαβαίνει πόσο πλήγωσε τον Χριστό
με αυτό που έκανε, γι' αυτό τον μαλώνω. Εγώ πονάω, λιώνω εκείνη την ώρα, αλλά δεν με επηρεάζει η συνείδηση γιατί τον μάλωσα. Μπορώ να πάω να κοινωνήσω ήσυχος, χωρίς να εξομολογηθώ. Νιώθω μέσα μου μια παρηγοριά, μια χαρά, γιατί για μένα παρηγοριά και χαρά είναι η σωτηρία της ψυχής. Γέροντα, μου περνά ο λογισμός ότι μου μιλάτε παρηγορητικά ή γιατί δεν σηκώνω την αυστηρότητα ή γιατί μου έχετε πει πολλές φορές να κάνω κάτι και δεν το έκανα, οπότε με αφήνετε. Ευλογημένη ψυχή, με την σωτηρία της ψυχής σου θα παίζω. Ο νέος κάνει πρόβες, ο μεγάλος έχει κρίση και βαδίζει σταθερά. Να νιώθει σιγουριά. Αν δω κάτι στραβό, είτε από μακριά είτε από κοντά, θα σου το πω. Εσύ έχει εμπιστοσύνη και ειρήνευε. Α, δεν με έχετε καταλάβει εμένα. Έτσι εύκολα θα αναπαύω λογισμούς. Όταν βλέπω ότι η ψυχή είναι ευαίσθητη ή συγκλονίζεται ολόκληρη από την συναίσθηση του σφάλματός της, τι να πω? Τότε την παρηγορώ για να μην πέσει στην απελπισία. Όταν όμως βλέπω πέτρα την καρδιά, τότε μιλώ αυστηρά για να την ταρακουνήσω. Αν ένας προχωράει προς τον γκρεμό και του λέω «Προχώρα, πολύ καλά πας, δεν εγκληματώ». Το κακό με μερικούς είναι που δεν πιστεύουν όταν τους λες να μην ανησυχούν και βασανίζονται. Αν δω κάτι κακό, πώς δεν θα το πω? Πώς να αφήσεις τον άλλο να πάει στην κόλαση? Όταν έχεις ευθύνη, θα βάλεις και τις φωνές όταν χρειάζεται. Για μένα, πιο καλά είναι να μην μιλάω, αλλά δεν μπορώ όταν έχω ευθύνη. Ύστερα, να προσέξει κανείς το εξής. Μου κάνεις λόγου χάρη ένα κακό. Εγώ σε συγχωρώ. Μου ξανακάνεις κάποιο άλλο κακό. Πάλι σε συγχωρώ. Εγώ είμαι εντάξει. Αλλά εάν εσύ δεν διορθώνεσαι επειδή σε συγχωρώ, αυτό είναι πολύ βαρύ. Άλλο εάν δεν μπορείς τελείως να διορθωθείς. Να προσπαθήσεις όμως να διορθωθείς όσο μπορείς. Όχι να αναπαύεις το λογισμό σου και να λες αφού με συγχωρεί, εντάξει, τακτοποιήθηκα και δεν βαριέσαι, δεν χρειάζεται στενοχώρια. Μπορεί κάποιος να ασφάλει, αλλά αν μετανοεί, κλαίει, ζητάει με συστολή συγχώρεση, αγωνίζεται να διορθωθεί, τότε υπάρχει αναγνώριση και πρέπει και ο πνευματικός να συγχωράει. Αν όμως δεν μετανοεί και συνεχίζει την τακτική του, δεν μπορεί αυτός που έχει την ευθύνη της ψυχής του να γελάει. Η καλοσύνη, τον αμετανόητο, τον βλάπτει. Ο σεβασμός της ελευθερίας του άλλου. Γέροντα, είναι δυνατόν κανείς συνειδητά να κρύβει μια πτώση του από το πνευματικό του? Ναι, αλλά και αν ξέρει ο πνευματικός την πτώση του ή κάτι καταλαβαίνει, δεν συμφέρει ούτε θα τον ωφελήσει να του το πει. Πολλές φορές βλέπω στον αγώνα του άλλου κάτι, καταλαβαίνω ή ξέρω τι έχει κάνει, όμως από σεβασμό δεν του λέω τίποτα, αν δεν μου το πει ο ίδιος. Το θεωρώ εκβιασμό, ατιμία να του το πω τη στιγμή που εκείνος δεν θέλει μόνος του να του το φανερώσει. Είναι λεπτό το θέμα. Γιατί να τον ρεζιλέψεις? Πώς να βιάσεις τον άλλον? Υπάρχει ελευθερία, εκτός αν δω ότι κινδυνεύει και δεν πρόκειται να βοηθηθεί από αλλού ή ότι έχει άγνοια και θα σπάσει τα μούτρα του, θα καταστραφεί, τότε θα κοιτάξω με τρόπο να του το πω. Είναι καλύτερα να δίνεις τον άλλο να καταλαβαίνει που φταίει εφόσον το ζητήσει και να χτυπά μόνος του τον παλαιό του άνθρωπο, γιατί έτσι πονά λιγότερο. Βλέπεις και ένα παιδάκι όταν πέσει μόνο του και χτυπήσει, κλαίει λιγότερο από ότι κλαίει αν πέσει γιατί το έσπρωξε ένα άλλο παιδί. Για να πει κανείς τον άλλον να κάνει κάτι, πρέπει αυτός που θα το ακούσει να είναι ταπεινός και αυτός που θα το πει να είναι 10 φορές πιο ταπεινός και να προσπαθεί να το εφαρμόσει αυτό που θα πει. Θα κάνω 1,5 εγώ για να πω στον άλλο να κάνει 1 και πάλι θα σκεφτώ αν το πω. Βέβαια, ο έλεγχος γίνεται πάντοτε σε άνθρωπο που είναι δικό σου ή γνωστός. Ο πνευματικός θα δει τι δικαιώματα του έδωσε ο άλλος και τι ευθύνη έχει για αυτόν και ανάλογα θα φερθεί.
Όταν έχει αναλάβει την ευθύνη της ψυχής, τότε επιβάλλεται ο έλεγχος, φυσικά με διάκριση. Δεν βοηθάει όμως να κάνεις τον άλλον τον δάσκαλο και να τον ελέγχεις για τις συνήθειές του, αν εκείνος δεν σου δώσει το δικαίωμα. Είναι σαν να μπει κάποιος στο κελί μου και να μου αλλάξει τα πράγματα, να μου βάλει το κανδύλι εδώ, το κρεβάτι εκεί, να κρεμάσει το κομποσχήνι αλλού, χωρίς να με ρωτήσει. Αγάπη πνευματικού προς τον εξομολογούμενο. Ο χαριτωμένος πνευματικός αγαπάει και πονάει την ψυχή, γιατί γνωρίζει τη μεγάλη αξία της, την βοηθάει στη μετάνοια, την ξαλαφρώνει με την εξομολόγηση, την ελευθερώνει από το άγχος και την οδηγεί στον παράδεισο. Ο πνευματικός ονομάζεται πατήρ, γι' αυτό πρέπει να προσπαθήσει να είναι αληθινός πατέρας, να νουθετεί με θεϊκή αγάπη και στοργή, να έρχεται στην θέση του κάθε εξομολογούμενου και να ζει τον πόνο του, ώστε ο εξομολογούμενος να βλέπει στο πρόσωπό του ζωγραφισμένο τον δικό του πόνο. Αυτό χρειάζεται ιδιαίτερα στην εποχή μας, που οι άνθρωποι έχουν ανάγκη από λίγο δροσερό νερό και όχι από δυνατό ξύδι. Οι περισσότεροι, επειδή δέχονται επιδράσεις δαιμονικές, δύσκολα δέχονται μια πνευματική συμβουλή ή μια παρατήρηση. Γι' αυτό και το μάλωμα πρέπει να γίνεται με αγάπη. Η υπόδειξη του σφάλματος με λεπτό τρόπο, με γέλιο ή με αστείο. Η αγάπη πληροφορεί, ενώ τα ψυχικά πάθη προδίδουν τον άνθρωπο. Όταν δεν υπάρχει αγάπη, η παρατήρηση μπορεί να γίνεται με όμορφο τρόπο, αλλά ο άλλος κλωτσάει, γιατί αισθάνεται το ανθρώπινο στοιχείο στη συμπεριφορά μας. Ενώ όταν το μάλωμα γίνεται με πόνο και αγάπη, ο άλλος μπορεί να στενοχωριέται, αλλά στο βάθος δεν πληγώνεται, γιατί νιώθει την αγάπη. Γνωρίζω έναν πνευματικό που είναι αρκετά παχής. Φυσικά είναι και η κράση του, αλλά μπορεί και στο φαγητό λίγο να μην προσέχει. Ξέρετε όμως πόσο πονάει για τον άλλον, πόσο ενδιαφέρεται για τους πονεμένους. Αυτός έχει ταπείνωση, γιατί λέει ότι δεν κάνει άσκηση, αλλά παράλληλα έχει πολύ καλοσύνη και έτσι πολλοί αναπαύονται περισσότερο σε αυτόν παρά σε έναν ασκητικό πνευματικό. Ένας πνευματικός που δεν είναι αποφασισμένος να πάει ακόμη και στην κόλαση για την αγάπη των πνευματικών του παιδιών, δεν είναι πνευματικός. Λόγοι Γέροντος Παϊσίου Αγιορείτου. Μία παραγωγή του ραδιοφωνικού σταθμού Άγια Μετέωρα.